ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην μείνουμε άλλο σπίτι. Τρέξιμο, λογαριασμοί και δουλειά, άγχος, ακρίβεια, χρέη, δανεικά. Πάντοτε συνοστισμός μες στο τραμ, και πάντα εκεί το κινητό χτυπά. Να μαγειρεύσεις το πρωί, να πλώσεις ό,τι έχει κλειδί, να